Χριστίνα, να σε ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Και εμείς τώρα, ελάτε να καλωσορίσουμε κοντά μας τη Μελίνα Τσέλιου. Και να σας πω το εξής: ότι κάθε γυναίκα πάνω από τα 37 θα πρέπει να παρακολουθήσει το συγκεκριμένο ρεπορτάζ της Μελίνας, γιατί θα μιλήσουμε, Μελίνα, για μια νέα μέθοδο εξωσωματικής γονιμοποίησης. Μια μέθοδο ελέγχου χρωμοσωμικών ανομαλιών που θα εξηγήσουμε ευθύς αμέσως πόσο πολύ επηρεάζει την επιτυχία της κύησης, που τη βλέπουμε τα τελευταία 2 χρόνια να δίνει πολύ καλά αποτελέσματα και βλέπουμε υγιείς κύησεις. Να ξεκινήσουμε όμως με ένα βασικό κανόνα της φυσικής επιλογής του ανθρώπινου είδους. Κάθε κύηση, κάθε έμβριο που φέρει χρωμοσωμικές ανομαλίες μπορεί, ενδεχομένως, ο οργανισμός θα το απορρίψει, γι' αυτό και έχουμε τις αποβολές. Τις περισσότερες φορές αυτό συμβαίνει. Δυστυχώς όμως δεν συμβαίνει πάντα. Πρέπει να σας πω ότι το ανθρώπινο είδος έχει το μεγαλύτερο πρόβλημα και το μεγαλύτερο ποσοστό, μάλλον το μικρότερο ποσοστό επιτυχημένης κύησης, περίπου το 30%, δηλαδή μόνο το 30% των γονιμοποιήσεων που συμβαίνει στο ανθρώπινο σώμα θα εξελιχθεί σε ένα υγιές παιδί. Ο χιμπατζής έχει 90%. Ελάτε όμως τώρα να έρθουμε σε εσάς τις γυναίκες που είστε πάνω από τα 37 και, όπως είπε η Εύα Αντωνόπουλου, σας αφορά το συγκεκριμένο θέμα. Γιατί ξέρετε πάρα πολύ καλά ότι κάθε γυναίκα γεννιέται με συγκεκριμένο αριθμό οαρίων. Δηλαδή, όσο περισσότερα χρόνια, όσο μεγαλύτερη είναι η γυναίκα, λιγότερα οάρια, και όπως ακούσατε ευθύς αμέσως τον κύριο Κωνσταντίνο Οικονόμου, ο οποίος είναι κλινικός εμβριολόγος, είναι και ποιοτικά χειρότερα. Ακούστε τι έχει να σας πει. Όσο οι γυναίκες έχουν το εξής αρνητικό, ότι γεννιούνται με έναν συγκεκριμένο αριθμό αριών, ο οποίος κάθε μήνα με την περίοδό τους μειώνεται μέχρι την εμεινόπαυση. Όσο προχωράμε ηλικιακά, σε ανώτερα ηλικιακά γκρουπ, τόσο τα οάρια τα οποία εκβάλλει κάθε γυναίκα κάθε μήνα με την περίοδό της είναι χρωμοσωμικώς ανώμαλα. Βασικός λόγος μη επιτυχούς εξωσωματικής γονιμοποίησης είναι, όπως ακούσαμε, και οι χρωμοσωμικές ανομαλίες. Άρα ένα βασικό κριτήριο το οποίο κάνουν είναι να ελέγξουν εάν το έμβριο, εδώ βλέπετε την μέθοδο ελέγχου την 3η ημέρα, όπως βλέπετε αυτή τη στιγμή την 3η μέρα του εμβρίου, να ελέγξουν εάν το έμβριο φέρει χρωμοσωμικές ανομαλίες. Μπορεί το κύτταρο το οποίο πήρε αυτή τη στιγμή η πιπέτα, έτσι λέγεται, Κωνσταντίνε μου, το εργαλείο αυτό, να δείξει ότι είναι φυσιολογικό το DNA. Δυστυχώς όμως υπάρχει ένα φαινόμενο μοσαϊκισμού, όπως το λένε οι ειδικοί, που κάποιο άλλο κύτταρο μπορεί να έχει το πρόβλημα. Πάμε τώρα όμως να δούμε τη νέα μέθοδο αυτή, την οποία λένε οι κλινικοί εμβριολόγοι. Ονομάζεται βιοψία του πολικού σωματίου. Βλέπετε ότι παίρνουν το πολικό σωμάτιο, είναι ένας ασκός, να το πούμε απλά, το οποίο αυτό το πολικό σωμάτιο μπορείτε να το δείτε σαν τον καθρέφτη του χρωμοσώματος που έχει το οάριο και το έμβριο. Έχει έρθει στην Ελλάδα. Προσέξτε. Σαν μυτοχόνδριο στην κυταρική μεμβράνη. Βεβαίως. Πολύ σωστά. Προσέξτε το εξής. Δεδομένου ότι το σπερματοζωάριο του άντρα, Εύα Κωνσταντίνη, είναι υγιές, μιλάμε τώρα για εσάς τις γυναίκες που έχουν αποτύχει προσπάθειες εξωσωματικής γονιμοποίησης και επίσης δεν έχετε την καλύτερη δυνατή ανταπόκριση στα φάρμακα για να έχετε περισσότερα οάρια, ένας βασικός λόγος είναι και οι χρωμοσωμικές ανομαλίες. Ας ακούσουμε όμως τη συνέχεια του κυρίου Οικονόμου και θα πούμε κι εμείς περισσότερα πιο μετά. Πηγαίνοντας στο πολικό σωμάτιο και αφαιρώντας το πολικό σωμάτιο από το οάριο, μπορεί να έχουμε μία εξαιρετική ιδέα και όχι μόνο, μία διαγνωστική μέθοδο στα χέρια μας, ένα τρομερό όπλο στη φαρέτρα της εξωσωματικής, για να μπορέσουμε να διαγνώσουμε τι χρωμοσωμικές ανομαλίες εμέσως περιέχει το οάριο. Με αυτή την μέθοδο, Εύα Κωνσταντίνε, ότι αν προχωρήσουν με μια μικροχειρουργική τεχνική, όπως εξηγεί ο κύριος Οικονόμου, έχουν ένα ποσοστό επιτυχούς εξωσωματικής γονιμοποίησης 80%. Πολύ γρήγορα να σας πω, το πλεονέκτημα είναι ότι το γονιμοποιημένο έμβριο μένει πολύ λιγότερο χρόνο έξω από το σώμα και ξέρουν καλύτερα εάν έχει ή δεν έχει χρωμοσωμικές ανομαλίες. 2 νέες λέξεις: πιπέτα και μοσαϊκισμός. Λοιπόν, Μελίνα Τσέλιου, σε ευχαριστούμε πολύ.